έτοιμος. Φορτώνουμε τα πράγματα και ξεκινάμε. Καλημέρα σε όλους τους φίλους. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε ένα ψαρεματάκι. Θα φύγουμε από το Ηράκλειο. Είμαστε εδώ στο φίλο μου τον Κώστα. Το σκάφος είναι έτοιμο, έχουμε φορτώσει τα πάντα. Θα πάμε λοιπόν από Ηράκλειο στον Πλακιά, θα ρίξουμε και θα κατευθυνθούμε στη Γάβδο. Εκεί θα ψάξουμε κάποια βαθιά κομμάτια με φακριά και ευελπιστώ να τρώνε τα ψάρια για να περάσουμε όμορφα, θα περάσουμε δηλαδή, αλλά να έχει και κάποιο ψαρευτικό αποτέλεσμα η μέρα. Έτσι λοιπόν στις 5 το πρωί ξεκινήσαμε για τον Πλακιά Ρεθύμνου και μια νέα ψαρευτική περιπέτεια ξεκινά. 1 ώρα και 50 λεπτά χρειάστηκε για να διανύσουμε τα 125 χιλιόμετρα που μας χώριζαν από το σημείο που θα ρίχναμε το σκάφος και στη διάρκεια της διαδρομής συζητήσαμε με τον Κώστα τα σημεία που θα τσεκάραμε και με ποιο τρόπο θα προσπαθούσαμε να δελεάσουμε τα ψάρια. Φτάσαμε στην Πλακιά, ετοιμαζόμαστε να ρίξουμε. Δεν έχει χαράξει ακόμα, τώρα σε λίγο στη διαδρομή θα δούμε το χάραμα. Καλημέρα φίλε Μάνο. Πού θα πάμε? Θα πάμε εκεί μέχρι τη Γάβδο μια βόλτα. Πιστεύουμε να έχουμε καλή μέρα. Ωραία φαίνεται. Πρώτα ο Θεός, να φτάσουμε το καλό. Ξεκινάει ένα ωραίο ψαρεματάκι. Πιστεύουμε να περάσουμε ωραία. Και να έχουμε και μια καλή επιστροφή. Ωραία. Κάνα φαγκρί θα βρούμε? Πρέπει. Για να δούμε. Με μεγάλη έκπληξη στο πρώτο σημείο που σταματήσαμε είδα αρκετά μεγάλα ψάρια σηκωμένα από το βυθό και δεν έχασα την ευκαιρία να ρίξω αμέσως επάνω στα ψάρια. Όταν ο πλάνος έφτασε στο βυθό, τα ψάρια ακολούθησαν, ανταποκρίθηκαν στο χτύπημα του πλάνου, χρειάστηκε όμως 3 φορές να χτυπήσει το ψάρι προκειμένου να καταφέρω να το αγκιστρώσω. Το πήρα, Κώστα.
τα φτιάξω. Τώρα πήρε πάνω. Αν βρίσκεις ενδιαφέρον τα βίντεο που ανεβάζω, κάνε subscribe, ενεργοποίησε το καμπανάκι, τόσο ώστε να ειδοποιήσει κάθε φορά που ανεβάζω κάτι νέο. Δεν θα σου κοστίσει κάτι, ενώ με αυτόν τον τρόπο με βοηθάς να συνεχίσω να μοιράζομαι τις ψαρευτικές μου περιπέτειες μαζί σου. Πρώτη τζιγιά. Παρατηρώντας κανείς προσεκτικά, θα δει ότι το ψάρι έχει πιαστεί εξωτερικά από το στόμα του, από το μάγουλο και κάτω από την κοιλιά, από τα πίσω αγκίστρια του πλάνου. Αυτό είναι σύνηθες όταν τα ψάρια δεν θέλουν να τραφούν από τον πλάνο, αλλά περισσότερο να τον αποθήσουν από την περιοχή τους. Στο επόμενο πλάνο, ενώ ο Κώστας είχε αφήσει το καλάμι του tie rubber στην πλαϊνή καλαμοθήκη, ένας μεγάλος κυνηγός ήρθε και άρπαξε το δόλωμά του, με αποτέλεσμα να επικρατήσει ένα πανδαιμόνιο πάνω στη βάρκα, μέχρι να καταφέρουμε να μπει το ψάρι μέσα στην απόχη. Κι άλλες. Πρόσεχε, μας πας στο καλάκι, ωραία φίλε, τι φεύγει να κάνει αυτό. Ανέμορφη, Το έχω βάλει. Αφού χαζέψαμε τα φευγιά και τα σάλτα του ψαριού, καθώς και τα πανέμορφα χρώματά του στο φως της μέρας, βγάλαμε μια αναμνηστική φωτογραφία και συνεχίσαμε για το επόμενο σημείο που θα ψάχναμε. Έλα, πήρε χρώμα το ψυγείο, Κωνσταντί. Ορίστε. Σαντουιτσάκι δίπλα σου. Το σαντουιτσάκι είναι δίπλα σου. Φέρνω. Ο Κώστας είχε επιμεληθεί το κολατσιό μας από το πιστοπολείο του διατηρεί, γιατί και αυτό μια απόλαυση είναι, και έτσι κι αλλιώς στη θάλασσα πρώτα απ' όλα πάμε για να περνάμε καλά. Νόστιμόψωμο. Είναι, πού το βρίσκομαι αυτό? Αυτό το βρίσκομαι στο Νόστιμο. Πού είναι το μαγαζί? Το μαγαζί είναι Ελευθερίου Βενιζέλου 181 στο Γάζι. Αυτά είναι. Ωραιότατο. Για να δούμε. Παρόλο που είναι φτιαγμένο από χθες, είναι καλό. Είναι νόστιμο? Ναι. Αυτό είναι. Και ψάρεμα και φαΐ τώρα, έτσι. Αυτό μόνο βλέπεις το πράγμα γίνεται. Βέβαια και βλέπω. Είναι όλα αυτόματα. Έλα. Μάνα, τα βλέπεις αυτά. Αυτά πρέπει να πηγαίνουν στη μάνα τους. Μικρούλια. Έτσι. Μέσα. Ρίχτω. Στο καλό. Τη συγκεκριμένη μέρα, ενώ τα σημεία που επισκεφθήκαμε έσβηζαν από ζωή και τα ψάρια στο βυθόμετρο ήταν πολλά, δεν έδειχναν καμιά απολύτως όρεξη για να χτυπήσουν στους πλάνους μου, όπως επίσης και στα διάφορα άλλα εργαλεία που έριχνε ο Κώστας. Έτσι αποφάσισα, προκειμένου να λύσω κάποιες από τις απορίες μου, να βάλω μια υποβρύχια κάμερα πάνω στο παραμαλό μου και να τη στείλω κάτω με ένα καλαμάρι, προκειμένου να δω τι ακριβώς συνέβαινε στο βυθό και αν μπορούσα να βγάλω κάποιο χρήσιμο συμπέρασμα γι' αυτό. Η πραγματικότητα είναι ότι πολλές φορές έχουμε μια στρεβλή άποψη σχετικά με το τι μπορεί να συμβαίνει στο βυθό, και εκεί έρχεται η καμερούλα που βλέπετε στο βίντεο να μας δώσει τις απαντήσεις στα διάφορα ερωτήματά μας.
Σε μέρη όπως η Γάβδος με απίστευτες διάβγειες νερών, σίγουρα θα ξανασκεφτόμουν για να βάλω χρωματιστά κορδόνια και να αρματώσω τη ζώκα μου, καθώς επίσης θα φρόντιζα να κάνω μια αρματοσιά περισσότερο διακριτική. Επίσης, ίσως θα ήταν πιο χρήσιμο κατά τα τελευταία μέτρα να φρενάρω ελαφρά την μπομπίνα για να μην χτυπάει η ζώκα κάτω και να έχει μια πιο φυσική κίνηση στο καλαμάρι. Βέβαια, σε μέρες που τα ψάρια είναι ενεργά, όλα αυτά ίσως να μην έχουν και καμιά σημασία. Όπως διαπιστώνετε από τα πλάνα, μόνο μια σμέρνα και κάποια μικρόψαρα έδειξαν ενδιαφέρον για το δόλωμά μας, οπότε επιβεβαιώνει ότι είχαμε πέσει σε μια αρκετά δύσκολη μέρα όσον αφορά τη δραστηριότητα των ψαριών. Ο Κώστας αποφάνθηκε ότι όλη η δυσκολία του να πιάσουμε κάποιο καλό ψάρι τη συγκεκριμένη μέρα σχετιζόταν με κακό μάτι. Έτσι προσφέρθηκε να μου κάνει ένα ξεμάτιασμα που έμαθε από Ιάπωνες Anglers που το χρησιμοποιούν σε αντίστοιχες περιπτώσεις. Θα δούμε. Δείτε τι ακολούθησε στο επόμενο σημείο, έχοντας ξορκίσει πια τη γρουσουζιά που μας κυνηγούσε από το πρωί. Ναι, παιδί μου, το λεβείς, θα κοιτάμε τα σπούδια. Να δούμε, θα έχουμε strike. Ναι. Αυτό αν παίξει είναι καλό. Το πήρα. Το πήρα. Παγκρί είναι, καλό ψάρι. Απλά ψαρεύουμε λεπτά εργαλεία και πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Πιο πίσω κάτσε. Να φαίνεται δηλαδή για να μπορώ να εναλλάξω. Εδώ τράβα, Κώστα. Δυνατό ψάρι πάντως, έκανε αρκετά κεφάλια.
Περίμενε τώρα, κράτα την καμερούλα. Να φύγω την κάμερα, Μανολιό. Να σε παίρνει ακόμα την κλείσω. Κλείστη, πάτα την από πάνω. Ένα ωραίο ψαράκι. Κώστα, τελευταία τζιγιά της μέρας. Πώς πέρασες? Πάρα πολύ ωραία. Όχι πολλά ψάρια, αλλά εντάξει. Είδαμε ωραίες εικόνες. Αριστηθήκαμε χτυπήματα. Λοιπόν, θα μου απαντήσει μια ερώτηση. Τι είναι αυτό που σε κάνει να ξυπνάς στις 4 η ώρα το πρωί, να φεύγεις να κάνεις 150 χιλιόμετρα, 40 μίλια, να ψαρεύεις εδώ που ψαρεύεις και να γυρνάς μετά από 20 ώρες κούρασης, ήλιου στο σπίτι? Για ποιο λόγο το κάνεις? Το έχεις σκεφτεί ποτέ? Ναι. Για πες μου. Να ξυπνήσουμε για αύριο πάλι σε μια ευχάριστη ζωή. Δηλαδή αναψυχή. Μας αναζωογονεί. Πόνος θα καταλάβεις. Συμφωνώ. Γιατί χωρίς αυτό Συμφωνώ. είναι άλλοι που ξέρουν, άλλοι που δεν ξέρουν. Γεμίζουμε μπαταρίες, άντε γεμίσεις μπαταρίες, τελείωσε. Στο σκάφος που άντε το πας τώρα το βάλουμε στη φόρτιση, την επόμενη φορά δεν θα έχουμε ρεύμα. Έτσι είναι. Σε ακούμπησε? Άλλο ένα χτύπημα. Σε ακούμπησε? Άλλο ένα χτύπημα, το χάσαμε πάλι. Πάνε επιπόλαια σήμερα. Έχει ωραίο ψάρι. Στήρα πρέπει να είναι. Είδε τώρα τι ήταν. Μεγάλο ψάρι. Είναι light βέβαια. Μεγάλο το ψάρι είναι light. Είναι 0,33. Είναι πολύ light το καλάμι. Ψάρι μεγάλο. Δώσ' του χρόνο. Τσέκαρε τα φρένα σου, δώσ' του χρόνο. Μπραβούτα, το καλάμι στο νερό. Μπράβο Κώστα. Μπράβο Κώστα. Μην βιάζεσαι, άστο να κουράσει. Μην το σηκώνεις πάνω. Γιατί... αν δεν το πάρουμε το τζαμπουκά, όχι. Άστο να κουραστεί το ψάρι και θα το πάρεις. Να το βλέπεις. Τέλειωσε. Αν δεν του κάνουμε το τζαμπουκά. Τέλειωσε. Ήρεμα τώρα. Μην το τρομπάρεις το ψάρι. Τίλγε μανιβέλα μόνο. Μπράβο. Δεν έχει τώρα άλλο. Τέλειωσε το ψάρι. 1-2 κεφάλια θα κάνει ξεψυχισμένα. Το ξέρω, το είδα, το χειρίστηκες. Είναι 0,33. Μπράβο, το χειρίστηκες άψογα. Μπράβο Κώστα. Πάνω που πήγα να κάνω τον επίλογο του βίντεο με την τελευταία τζιγκιά, δηλαδή κάναμε και ένα, ίσως και το πιο ωραίο πλάνο της μέρας, Μπράβο Κώστα. Μας το χρώσταγε νομίζω. Πώς λέει στο παραπέντε, σοφαρίσαμε. Έτσι. Και δεν ρίχνω κι άλλοι, φεύγουμε. Ξέρετε γιατί? Φαγκρί. Εντάξει, με light. Εδώ ο Μπαρμπακώστας. Λοιπόν, συγχαρητήρια. Δείξε μας το ψάρι, περίμενε. Ένα μεγάλο μαυρομούρικο φαγκρί. Μπράβο Κώστα.
τελευταία τζιγιά της ημέρας. Λοιπόν, εμείς σας χαιρετούμε από το νοτιότερο άκρο της Ευρώπης, από τη Γάβδο. Μέχρι το επόμενο ψάρεμα, περνάτε όλοι καλά.